Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε μία εικόνα διάχυτης εκφυλιστικής σπονδυλοαρθροπάθειας με στενώσεις σε όλα τα επίπεδα. Η κυρία έρχεται από ποια περιοχή έρχεστε? Από τα Βρυλίσια. Μόλις σήμερα τελειώνει τη θεραπεία μας, είναι στην 23η συνεδρία. Πέστε μου πώς ήρθατε και πώς είστε αυτή τη στιγμή, αποσυμπηρίζοντας στη μέση με το μηχάνημα το DRX. Πολύ ανάλαφρη. Πώς είχατε, τι πρόβλημα είχατε, σας είχαν πει για επέμβαση? Όχι, μου είχαν πει να αποφύγω την επέμβαση, αλλά μόνο αν δεν μπορούσα να περπατήσω καθόλου θα προχωρούσα σε επέμβαση. Και τώρα, μέχρι στιγμής έχει περάσει πάνω από μήνα και δεν έχω ενόχληση. Καθόλου ενοχλήσεις? Καμία, διότι με πείραζε, με χτύπαγε στα πόδια και παρέλεια. Άρα είστε ευχαριστημένοι. Φουλ. Και το συστήνετε. Εδώ λοιπόν έρχομαι εγώ και λέω, ορίστε, αυτά τα περιστατικά λοιπόν, γιατί να μην τα δοκιμάσουμε με μία θεραπεία αποσυμπίεσης που έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, αντί να τα πάμε κατευθείαν στο χειρουργείο.